Είδαμε πώς εξελίσσεται η επικαιρότητα έως και αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι. Και πριν καλωσορίσουμε τον καλεσμένο μας, προς το παρόν, στο πρώτο κομμάτι είναι κοντά μας ο κύριος Αναστάσιος Χατζηβασιλείου. Είναι ο αναπληρωτής γραμματέας Διεθνών Σχέσεων και Ευρωπαϊκής Ένωσης της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε να παρακολουθήσουμε και το χορηγό της εκπομπής μας, τα χειροποίητα cookies Barat, τα οποία μας στηρίζουν καθημερινά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να καλωσορίσουμε τον κύριο Χατζηβασιλείου. Τι κάνετε, αρτιφικτής εξ Αθηνών, έτσι. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Μωρίτη. Κάντε μου το πρώτο σας σχόλιο, σας παρακαλώ, για όλα αυτά τα οποία βλέπουν το φως της δημοσιότητας σήμερα και από χθες αργά το βράδυ ουσιαστικά, όταν διέρευσε η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Καταρχάς, η Νέα Δημοκρατία σήμερα δεν πανηγυρίζει με τη χθεσινή απόφαση. Εμείς αισθανόμαστε απλώς δικαιωμένοι, διότι όλα αυτά τα οποία φωνάζαμε εδώ και μήνες, επιτέλους επαληθεύθηκαν. Η κυβέρνηση προσπάθησε να παρακάμψει το Σύνταγμα. Ξέχασε ότι το άρθρο 15 προβλέπει ότι το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης είναι η ανεξάρτητη αρχή η οποία ρυθμίζει τα του χώρου του ΜΜΕ. Έτσι λοιπόν το Συμβούλιο της Επικρατείας εχθές κράτησε το κύρος του, διατήρησε το κύρος του και τη θέση του και η κυβέρνηση, η οποία προσπάθησε να κάνει συναλλαγή με τους δικαστές πριν από λίγες εβδομάδες. Θυμόσαστε ότι ο Πρωθυπουργός ξεκίνησε να συζητάει για μισθοδοσία και για αλλαγή του ορίου συνταξιοδότηση των δικαστών, κάτι το οποίο επίσης απαγορεύει το Σύνταγμα. Ήρθε λοιπόν η ίδια κυβέρνηση που έκανε συναλλαγή να κατηγορήσει χθες τη δικαιοσύνη με ένα πρωτοφανές παραλήρημα της κυβερνητικής εκπροσώπου χθες αργά το βράδυ, λέγοντας ότι το Συμβούλιο της Επικρατείας είναι εκείνο το οποίο έβγαλε συνταγματικά τα μνημόνια. Τη στιγμή που η ίδια κυβέρνηση υπέγραψε το τρίτο μνημόνιο και παρακαλάει για το τέταρτο, που πιθανώς θα χρειαστεί εάν οι πολιτικές της δεν πετύχουν. Επομένως, η Νέα Δημοκρατία σήμερα δηλώνει ότι αποκαταστάθηκε η συνταγματική τάξη και δηλώνουμε πλέον έτοιμοι να συζητήσουμε πια σοβαρά τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα με το ΕΣΟΡΟΥ. Να περιμένουμε δηλαδή τη Δευτέρα, έτσι όπως επίσης διαρρέτει, γιατί. Πραγματικά σήμερα έχουμε γονατίσει με τις διαρροές ότι τη Δευτέρα θα έρθει ένας νόμος όπου θα αλλάζει το σκηνικό ή τέλος πάντων θα το τακτοποιεί προσωρινά μέχρι να έχουμε το Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Αν θέλετε την προσωπική μου εκτίμηση, νομίζω ότι κανείς δεν πρέπει να βιαστεί προτού διαβάσει το σκεπτικό της απόφασης. Και η κυβέρνηση εχθές νομίζω βιάστηκε, κυρία Γεωργοβασίλη, βιάστηκε να βγάλει ανακοίνωση προτού καν δει αναλυτικά τι λέει η απόφαση. Αλλά αυτό μπορεί να αργήσει, κύριε Χατζηβασιλείου. Το σκεπτικό όμως θα περιγράφει αναλυτικά πού έγκυται η αντισταγματικότητα του νόμου και ποια είναι τα προβλήματα του νόμου παπά. Αλλά αυτό μπορεί να αργήσει και η κυβέρνηση βιαζόταν να πει κάτι, δεν θα μπορούσε να το αφήσει λοιπόν, ασχολίαστο. Η κυβέρνηση καλά θα κάνει να θυμάται ότι το πολίτευμά μας προβλέπει τρεις διακριτές εξουσίες. Μία από αυτές είναι και η δικαστική. Επομένως, δεν έχουμε παρά να περιμένουμε την πλήρη απόφαση για να δούμε από εδώ και πέρα τα επόμενα βήματα. Δεν νομίζω ότι βιάζεται κανείς. Η ψυχραιμία, νομίζω, και η εγκράτεια είναι ο καλύτερος οδηγός. Η κυβέρνηση τώρα, δυστυχώς ποια δείχνει κανάλια ότι δεν μπορούν να διαθέτει λειτουργούν. Κανένα από τα δύο. Κύριε Χατζηβασιλείου, εγώ δεν κατάλαβα ποια κανάλια μπορούν να λειτουργούν τώρα. Αυτά που ήδη λειτουργούν. Έχουμε και νέους υπερθεματιστές οι οποίοι έχουν δώσει και την πρώτη δόση. Θέλω να πω δηλαδή οι επιχειρηματίες έβαλαν το χέρι στην τσέπη. Αφήστε τη ζημιά, γίνεται τώρα με αυτή την απόφαση. Παιδάκια εκτός παιδικών σταθμών. 4.000 προσλήψεις που περιμέναμε με αυτά τα εκατομμύρια που παίρνουν από τους καναλάρχες δεν θα γίνουν. Και ποιος ξέρει τι άλλο μας περιμένει. Αυτά τα οποία αναφέρεται, κυρία Μωρίτη, είναι τα επιχειρήματα που ανέφερε χθες και η κυβέρνηση. Αυτά με συγχωρείτε, αυτά είναι λαϊκισμός. Γιατί? Θα σας πω γιατί. Διότι τα χρήματα αυτά τα οποία δόθηκαν από τους υπερθεματιστές δεν θα πήγαιναν σε καμία από τις δραστηριότητες τις οποίες αναφέρεται. Γιατί? Διότι πολύ απλά δεν θα πήγαιναν. Διότι υπάρχουν δεσμεύσεις χώρας για άλλα έξοδα και άλλες δαπάνες. Αν η κυβέρνηση θέλει να κάνει κοινωνική πολιτική, ας δει την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας, όπως την περιέγραψε ο Κυριάκος Μητσοτάκης στη ΔΕΘ πριν από λίγες εβδομάδες, πώς μπορεί να εξοικονομήσει 1,9 δις από περιττές δαπάνες του δημοσίου. Και δεν αναφέρομαι στις μισθολογικές, αναφέρομαι καθαρά σε ναι, σπατάλη. Εμείς ως κυβέρνηση δεν θέλουμε να ακολουθήσουμε αυτά που λέει ο κ. Μητσοτάκης. Εμείς βρήκαμε κάποια εκατομμύρια και το λέω το εμείς τώρα σε πρώτο πρόσωπο, θα ρίξει κανείς ότι θα είμαι και εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά
Η κυβέρνηση έχει βρει κάποια εκατομμύρια τα οποία θα διέθετε για τα μικρά παιδιά, για προσλήψεις, για. Εσείς έρχεστε, μου το ανατρέπετε το σκηνικό, μου λέτε δεν μπορούν να δοθούν αυτά τα χρήματα. Αλλά ακόμη και χθες βράδυ και σήμερα το πρωί, αυτό ακούγαμε εμείς οι απλοί πολίτες. Ότι πάνε οι προσλήψεις, χαθήκαν πάνε τα νοσοκομεία. Κύριε Μωρέτη, πρόκειται για ακόμα ένα ψέμα της κυβέρνησης. Ακόμα ένα ψέμα. Διότι οι δεσμεύσεις που έχει αναλάβει με το τρίτο μνημόνιο είναι σαφείς και καταγεγραμμένες. Από εκεί και πέρα, αντί η κυβέρνηση να υπόσχεται πράγματα και να παροχολογεί χωρίς να έχει τα μέσα να τα υλοποιήσει, ας μας απαντήσει στα πιο βασικά προβλήματα. Τι θα γίνει με το χρέος, πού είναι το μεσοπρόθεσμο το οποίο οφείλουν να φέρουν στη Βουλή για να ψηφιστεί για την περίοδο 17-2020. Εσείς τώρα βιάζεστε όμως. Δεν βιαζόμαστε, κύριε Μωρέτη. Μια χώρα η οποία έχει οικονομικά προβλήματα, το λιγότερο που έχει να κάνει είναι να έχει ένα οικονομικό πλάνο για τα επόμενα χρόνια. Η κυβέρνηση λοιπόν γιατί αρνείται να μας παρουσιάσει το μεσοπρόθεσμό της. Γιατί? Διότι υπάρχουν σαφείς συλλόγοι. Δεν το έχει. Πρώτον, εάν φέρει μεσοπρόθεσμο, θα πρέπει να καταγραφεί σε αυτό ότι τα πλεονάσματα του 3,5% δεσμεύουν τη χώρα και μετά το μνημόνιο που λήγει το 2018. Δεν θέλει η κυβέρνηση σε καμία περίπτωση αυτό να αποτυπωθεί γραπτός και να το παραδεχθεί. Και δεύτερον, η κυβέρνηση, αν φέρει μεσοπρόθεσμο, είναι υποχρεωμένη να καθορίσει και τα πιθανά μέτρα, ενώ οικονομικά μέτρα, καινούργια, που θα χρειαστεί να λάβει σε περίπτωση που δεν πιάσει τους στόχους. Επομένως, καλά θα κάνει να ολοκληρώνει την αξιολόγηση, να δει τι πρέπει να γίνει από εδώ και πέρα, να μας πει τι θέλει να κάνει για το χρέος, διότι από τη μία ακούμε τον Πρωθυπουργό να μιλά για το χρέος ότι θα διευθετηθεί σύντομα. Ο Αντιπρόεδρος, ο κ. Δραγασάκης, μας λέει από το 2018 και η αλήθεια είναι ότι η κυβέρνηση με υπογραφή Τσίπρα από τη Σύνοδο του 2015 για το ευρώ έχει αποδεχθεί ότι δεν θα γίνει καμία συζήτηση για το χρέος πριν κλείσει το μνημόνιο, το οποίο σημαίνει το 2018. Άρα λοιπόν, καλά θα κάνουν να δούνε ποιος λέει ψέματα, γιατί ξέρετε, ο ένας διαψεύει τον άλλον στην κυβέρνηση αυτή. Και να μας πούνε καλά πραγματικά ποιο είναι το σχέδιό τους και μετά να συζητήσουμε. Η Νέα Δημοκρατία έχει σχέδιο. Προφανώς και η Νέα Δημοκρατία έχει σχέδιο. Όπως σας είπα, εμείς παρουσιάσαμε ένα λεπτομερέ σχέδιο, ο πρόεδρός μας στη ΔΕΘ πριν από λίγες εβδομάδες, το οποίο μιλάει για λεπτομερείς με λεπτομέρεια στα 10 σημεία στα οποία μπορούμε να εξοικονομήσουμε δαπάνες, περίπου 2 δισεκατομμύρια. Η οποία βέβαια αυτή η εξοικονόμηση θα μας δώσει την δυνατότητα να περικόψουμε τη βαριά φορολόγηση τουλάχιστον κατά 2 δις σε ισόποσα χρήματα. Περιμένετε. Εσείς ανακοινώσατε ένα σχέδιο με λεπτομέρειες και με σημεία. Τους Τροϊκανούς τους ρωτήσατε? Κύριε Μωραϊτή, δεν επειδή είναι. Επειδή καταλάβατε τώρα, καήκαν από το χυλό, φυσάμε και το γιαούρτι. Το γιαούρτι δεν ξέρω αν είναι η Νέα Δημοκρατία, θα το δούμε και αυτό. Αλλά τους Τροϊκανούς τους ρωτήσατε για τα 10 σας σημεία, για τις λεπτομέρειές σας και τα προγράμματα που ανακοινώνετε και μάλιστα στη Διεθνή Έκθεση. Κύριε Μωρέτη, η οικονομία κατά το ίμιση είναι ψυχολογία. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η κυβέρνηση έχει αντιμετωπίσει μια ύφεση 1% βαθύτερη από ό,τι προέβλεπε. Έχει να αντιμετωπίσει μείωση, για παράδειγμα, στο τζίρο του λιανικού εμπορίου περίπου 5%. Έχει να αντιμετωπίσει μια ενεργεια που είναι κοντά στο 24%. Έχει να αντιμετωπίσει μια περαιτέρω εκρή καταθέσεων. Να σας πω απλά ότι εμείς παραδώσαμε το 2015 τις τράπεζες με 162 δις καταθέσεις και 1,5 χρόνο μετά είναι στα 120 δις. Δηλαδή 45 δισεκατομμύρια εξαφανίστηκαν και με κλειστές τράπεζες. Μην ξεχνάμε, οι τράπεζες δεν έχουν ανοίξει ακόμα. Ξέρετε τι δουλειά γίνεται με τα 400 τόσα κάθε εβδομάδα. Η κυβέρνηση έχει να μας απαντήσει τι θα γίνει με τους επιχειρηματίες που ταλαιπωρούνται, που δεν μπορούν να πληρώσουν ασφαλιστικές εισφορές. Ξέρετε ότι μισό εκατομμύριο Έλληνες χρωστάνε στη ΔΕΗ, μισό εκατομμύριο νοικοκυριά. Τι νοιάζεται τώρα για τον απλό Έλληνα που χρωστάει στη ΔΕΗ και δεν θα έχει ρεύμα και για τον επιχειρηματία που θα κλείσει την επιχείρηση. Εμείς λοιπόν, επειδή νοιαζόμαστε. Το δημόσιο πάει καλά, κύριε Χατζηβασιλείου μου. Κύριε Μωρέτη, επειδή εμείς νοιαζόμαστε και ξέρουμε πραγματικά τι θέλουμε να κάνουμε, λέμε ότι η οικονομία επειδή είναι ψυχολογία και είναι αξιοπιστία. Η Νέα Δημοκρατία είναι μια αξιόπιστη ευρωπαϊκή δύναμη, διότι ό,τι έχει πει το έχει υλοποιήσει. Ακόμα και ο σχεδιασμός της είναι λεπτομερής. Επομένως, θα δείτε ότι με κυβέρνηση, με κύριο κορμό τη Νέα Δημοκρατία την επόμενη μέρα, θα αλλάξουν τελείως οι συσχετισμοί μεταξύ της Ελλάδας και των εταίρων. Διότι σήμερα ξέρετε ποια λέξη λείπει από το λεξιλόγιο του κύριου Τσίπρα? Η αξιοπιστία. Κανείς δεν τον πιστεύει, κανείς δεν μπορεί να συζητήσει σοβαρά με την κυβέρνηση αυτή. Ένα φόβο τον έχουμε. Εμείς λοιπόν, με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, δεν είμαστε στην ίδια πλευρά του ποταμού. Και όταν θα έρθει εκείνη η ώρα, θα πραγματικά ότι τα πράγματα. Με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, πιστεύετε ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης μπορεί να πείσει και τον τελευταίο Έλληνα που ζει στο τελευταίο σημείο τούτου της χώρας ότι όντως όταν θα ανέβει και θα αναλάβει τα ενία τούτη της χώρας μπορεί κάτι να αλλάξει? Νομίζω ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης το έχει πετύχει ήδη αυτό. Διότι από την πρώτη στιγμή μιλάει για τη συμφωνία της αλήθειας. Τον ακούσατε να κάνει κάποια παροχολογία στην Διεθνή Έκθεση? Ακούσατε να κάνει κάποια δήλωση με την οποία να υπόσχεται δεν υπέρ του χρήματα αυτό. Αυξήσεις? Δεν υπέρ αυτό. Το ότι δεν προχώρησε σε παροχολογία δεν υπέρ του. Κυρία Μωρέτη, δεν γιατί? Είναι υπέρ του. Με συγχωρείτε. Όποιος μαστάζει παίρνει την ψήφο μας. Είναι υπέρ του, κυρία Μωρέτη, γιατί αυτή τη στιγμή οι Έλληνες έχουν καταλάβει ότι τα ψέματα έχουν τελειώσει.
Και επειδή ο λαϊκισμός και τα ψέματα σε αυτή τη χώρα θα ολοκληρωθούν με την πτώση της σημερινής κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, θα δείτε ότι τα πράγματα θα είναι τελείως διαφορετικά. Εμείς δεν έχουμε να τάξουμε κάτι, γιατί ξέρουμε πολύ καλά τι συμβαίνει. Ούτε μιλάμε για περήφανες διαπραγματεύσεις, ούτε υποσχόμαστε λαούς με πετραχίλια, ούτε 13η σύνταξη, μισθούς, όλα αυτά. Είναι στη σφαίρα της φαντασίας του κυρίου Τσίπρα, το οποίο αποσχέθηκε και όχι μόνο δεν τελειοποίησε, προχώρησε και σε χειροτέρευση των αριθμών. Επομένως, λοιπόν, εμείς δεν υποσχόμαστε. Λέμε 5 πράγματα κοστολογημένα, τα οποία είναι και πραγματικά. Επειδή χθες είχαμε και τον κύριο Στεργίου εδώ τηλεφωνικά, τον υπεύθυνο προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας, μας είπε και την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας για τα δάνεια και τα κόκκινα και την πρόταση που ουσιαστικά λέει θα την κοινωνήσουν και στους πολίτες. Το ερώτημα λοιπόν είναι και πάλι το ίδιο. Έχετε ρωτήσει τους θεσμούς? Κύριε Μωρή, αν θα δεχθούν ότι... δηλαδή πιθανότατα την πρότασή σας, αν μπορεί να αλλάξει κάτι, ή είστε κι εσείς διαθετημένοι να δώσετε τα σπίτια μας στην Ευρώπη? Καταρχήν, η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας για τα κόκκινα δάνεια είναι λεπτομερής, αναλυτική και δεν έχει να κάνει καμία σχέση με τους θεσμούς, ούτε δημιουργεί. Ναι, αλλά πρέπει να τους ρωτήσουμε. Δεν μπορούμε να κινούμαστε μόνοι μας. Κυρία Μωρέτη, αυτή η πρόταση δεν δημιουργεί δημοσιονομικό βάρος για να χρειαστεί να συζητήσουμε κάτι με τον οποιονδήποτε. Είναι μια πρόταση ρεαλιστική, η οποία εδράζεται στη λογική του να δοθεί δεύτερη ευκαιρία σε κάποιον υπερχρεωμένο επιχειρηματία ή νοικοκυριό που πραγματικά μπορεί να επιστρέψει στην οικονομική ζωή του τόπου ευκολότερα. Αυτό είναι ο πρώτος άξονας. Ο δεύτερος άξονας είναι ότι στηρίζουμε νέες μορφές συζήτησης, όπως είναι η διαιτησία, ούτως ώστε να προχωρήσουμε πιο γρήγορα στην διαδικασία διαχείρισης των κόκκινων δανείων. Και ο τρίτος άξονας είναι να εφαρμόσουμε αυτό που λέμε το κυπριακό μοντέλο στα κόκκινα δάνεια. Δηλαδή, ένας επιχειρηματίας υπερχρεωμένος να ενημερώνεται τουλάχιστον 12 μήνες πριν για την πορεία του δανείου του και για την εξέλιξη της ιδιοκτησίας του δανείου αυτού, γιατί ξέρετε τώρα τα δάνεια αλλάζουν χέρια, ώστε να έχει τη δυνατότητα πραγματικά να το αποπληρώσει αν επιθυμεί εγκαίρως. Αυτό δεν το λέει όμως ο νόμος. Και θα σας ότι πω, πρέπει να ενημερωθεί 12 μήνες πριν. Ο νόμος σήμερα απλώς δίνει και τη δυνατότητα δυστυχώς σε πολλούς συμπολίτες μας, οι οποίοι μπορούν να πληρώσουν τις οφειλές τους, να μην το κάνουν επίτηδες και να εξελίσσονται σε επαγγελματίες παταξίδες. Αυτό λοιπόν δημιουργεί διπλό πρόβλημα. Από τη μία στους πολίτες οι οποίοι είναι νομοταγείς και τηρούν τις υποχρεώσεις εφόσον μπορούν, και από την άλλη δημιουργεί πρόβλημα και στη ρευστότητα. Διότι οι τράπεζες δεν μπορούν μονίμως να χάνουν χρήματα από οφειλέτες οι οποίοι μπορούν να τα πληρώσουν. Δεν τα χάνουν, ανακεφαλοποιήσεις καλά κράτησαν. Κυρία Μωρέιτη, η οικονομία χρειάζεται και τις τράπεζες. Λοιπόν, από εδώ εμείς είμαστε σαφείς και λέμε ότι δεν μπορούμε να αφήνουμε περιθώριο σε ανθρώπους οι οποίοι εκμεταλλεύονται την νομοθεσία να μην πληρώνουν τις οφειλές, ενώ πραγματικά μπορούν να το κάνουν. Και με την πρότασή μας, εάν έρθει ο φιλέτης να πληρώσει τις οφειλές του πριν τη λήξη τους, εμείς εξετάζουμε και την προέλευση των χρημάτων αυτών. Διότι δεν μπορεί ένας οφειλέτης να αρνείται να πληρώνει επί μήνες και ξαφνικά να εμφανιστεί μια ωραία πρωία και να δώσει όλο το ποσό. Άρα λοιπόν σημαίνει ότι χρειάζεται εντελεχής έλεγχος. Και επειδή εμείς είμαστε υπέρ της καθαρότητας ακόμα και σε αυτό, αυτή είναι η πρότασή μας και σε αυτό συνίσταται. Τώρα εσείς πιστεύετε με όλα αυτά τα οποία λέτε και θα ελέγξετε και θα κάνετε και αυτό και εκείνο και τα άλλα, θα σας ψηφίσει ο κόσμος? Να σας πω μόνο ότι η κυβέρνηση η οποία βγήκε με τη σημαία της λίστας Λαγκάρντ και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός είχε υποσχεθεί ένα χρόνο πριν από την έκθεση Θεσσαλονίκης ότι θα μαζέψει 3,5 δις από ελέγχους φορολογικούς από τη λίστα αυτή, να σας θυμίσω μόνο ότι συγκεντρώθηκαν 38 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή δεν έχουν γίνει έλεγχοι. Άρα καλά θα κάνει η κυβέρνηση αυτή η οποία έχει υποσχεθεί ότι θα καταπολεμήσει τη φοροδιαφυγή και θα πραγματοποιήσει εντελεχείς ελέγχους, να μας πει γιατί ακριβώς δεν το κάνει και γιατί κάνει τα στραβά μάτια στους φοροφυγάδες και μετά να τα συζητήσουμε. Η λίστα Λαγκάρντ και όλες οι λίστες έχουν σημείο παραγραφής τους? Έχουν σημείο παραγραφής? Δηλαδή, αν δεν τις ψάξουμε, ξέρω εγώ, για 5 χρόνια, 10 χρόνια παραγράφονται και ό,τι έγινε, έγινε. Δεν είμαι νομικός και είναι λίγο πολύ. Και εγώ δεν το ξέρω αυτό. Λέω μήπως το ξέρατε εσείς. Κάποιες υποθέσεις ενέχουν. Αν η Μωραΐτη είναι μέσα στη λίστα και δεν ελεγχθεί και 10 χρόνια μετά την γλιτώνει. Το θέμα είναι πολιτικό, κυρία Μωραΐτη. Αν η κυβέρνηση πραγματικά θέλει να πατάξει τη φοροδιαφυγή και να βρει τον κλέφτη, οι δύο ρόδες δίκιο το πείδημα. Ναι, το αλλά δεν γίνεται και δεν έγινε ποτέ. 3,5 δις μας υποσχέθηκαν, 38 εκατομμύρια μαζέψανε. Οι τωρινοί μας υποσχέθηκαν 3,5 δις. Ακριβώς. Οι προηγούμενοι μας έλεγαν ότι είχαν τις λίστες, αλλά ποτέ δεν έγινε έλεγχος, γιατί ποτέ λέει δεν είχαν προσωπικό. Κυρία Μωρέτη, δεν είναι αλήθεια. Προσωπικό υπήρχε και η Νέα Δημοκρατία έχει ξεκινήσει να κάνει εντελεχείς ελέγχους από την αρχή. Όπως γνωρίζετε, φύγαμε ξαφνικά διότι η κυβέρνηση αποφάσισε να φέρει τη χώρα. Είχατε και εσείς τον κύριο Χαρδούβελη εκεί. Κατέθετε τι κατέθετε, δεν μας άρεσαν του Χαρδούβελη. Επειδή η πλειοδοσία του λαϊκισμού διακρίνει την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, γι' αυτό ακριβώς τα νούμερα μιλάνε. Και επειδή τα νούμερα δεν λένε την αλήθεια, ας έρθουν λοιπόν να μας απαντήσουν γιατί και να μας δώσουν μια πιστική εξήγηση. Εμείς περιμένουμε να τους ακούσουμε. Σωστό και αυτό. Για πάμε λίγο τώρα στις δηλώσεις Ερντογάν που
Βέβαια, είναι εντελώς άλλο θέμα. Δεν αφορά την καθημερινότητά μας, αφορά όμως την ίδια μας τη ζωή. Το τελευταίο διάστημα έχουμε πάρα πολλές προκλήσεις και περίεργες δηλώσεις, σκληρές και... Είναι αλήθεια. Ναι. Γιατί πιστεύετε εσείς ως τουρκολόγος ότι ο κύριος Ερντογάν προχωρά σε αυτές τις δηλώσεις τώρα? Οι δηλώσεις Ερντογάν νομίζω ότι έχουν τρία μηνύματα, έχουν τρεις αποδέκτες. Η δική μας πλευρά είναι ο τρίτος αποδέκτης, δηλαδή το λιγότερο σημαντικό μήνυμα κατά τον Ερντογάν. Ναι. Το πρώτο μήνυμα λοιπόν του Ερντογάν απευθύνεται στο εσωτερικό το ακροατήριο. Το έσω. Ωραία. Στον τουρκικό λαό. Και τι λέει ο Ερντογάν? Ο Ερντογάν θέλει, κυρία Μωρέτη, κατά τη γνώμη μου, να έρθει σε μια ισότιμη ιστορική θέση με τον Ατατούρκ. Επειδή ακριβώς εκτιμά ότι η δική του πολιτική σταδιοδρομία είναι εξίσου σημαντική με αυτήν του ιδρυτή της τουρκικής δημοκρατίας, επιδιώκει να καταστήσει σαφές ότι το κεμαλικό παρελθόν, κεμαλική παράδοση, θα περάσει σταδιακά σε δεύτερη μοίρα, διότι την ηγεμονία την έχει πια ο ίδιος. Ναι. Επειδή λοιπόν η συνθήκη της Λοζάνης παρουσιάστηκε από τον Μουσταφά Κεμάλ, τον τότε Ατατούρκ, ως μια διπλωματική επιτυχία που είχε ανατρέψει τη συνθήκη των Σευρών, που ήταν πολύ αρνητική για την Τουρκία, έρχεται ο Κεμάλ λοιπόν, ο Ερντογάν σήμερα, να χτυπήσει τη συνθήκη της Λοζάνης ακριβώς για να ακυρώσει την κεμαλική παράδοση που είχε συνυπογράψει αυτό το κείμενο. Ωραία. Δεύτερος αποδέκτης του μηνύματος Ερντογάν είναι οι διεθνείς παίκτες στη Μέση Ανατολή. Επειδή λοιπόν το πρόβλημα του Ερντογάν είναι το κουρδικό, τώρα που βλέπει ότι οι Κούρδοι στο βόρειο Ιράκ είναι ένα βήμα πριν από την πλήρη αυτονόμηση, φοβάται ότι η επόμενη μέρα στη Συρία ενδεχομένως να έχει ένα κουρδικό στοιχείο το οποίο και αυτό να φλερτάρει με μια σχετική αυτονόμηση. Ναι. Αυτό λοιπόν του δημιουργεί πρόβλημα, διότι οι κουρδικοί πληθυσμοί εντός της Τουρκίας πιθανώς να αποκτήσουν την ίδια όρεξη και να ανοίξει και η δική τους, το δικό τους, η δική τους επιθυμία για ανεξαρτησία. Αυτό λοιπόν προκαλεί μεγάλο πονοκέφαλο στην Τουρκία. Ωραία. Και ο Ερντογάν καθιστά σαφές ότι η επόμενη μέρα στη Μέση Ανατολή δεν μπορεί να διαμορφωθεί χωρίς την παρουσία της Τουρκίας και την δική του προφανώς επιθυμία. Εμείς είμαστε λοιπόν ο τρίτος αποδέκτης. Διότι μην ξεχνάμε, τώρα με τα οικονομικά μας προβλήματα έχουμε παραβλέψει έναν άλλον παράγοντα στην εθνική μας πολιτική. Το Κυπριακό, κυρία Μωρέτη, είναι αυτή τη στιγμή σε μια προχωρημένη φάση διαπραγμάτευσης. Οι δύο πλευρές, ο πρόεδρος Αναστασιάδης και ο Μουσταφά Κιντζή, συζητούν μάλιστα το εδαφικό την άλλη εβδομάδα στην Ελβετία. Επομένως, λοιπόν, ο Ερντογάν, ανακοινώντας όλες αυτές τις πληροφορίες, ενθυμούμενος τη Θράκη, την Κύπρο, θυμήθηκε πολλά τον τελευταίο μήνα, θέλει να μας στείλει μήνυμα. Ότι η Τουρκία θα συνδιαμορφώσει και εκείνη την επόμενη μέρα στην Κύπρο. Θέλει δηλαδή να προκαταλάβει τρόπον τεινά και την τουρκοκυπριακή κοινότητα και να στείλει μήνυμα στην Αθήνα και τη Λευκοσία ότι η Τουρκία είναι εκεί, είναι παρούσα και δεν θα αφήσει τα παραδοσιακά της δικαιώματα όπως τα αντιλαμβάνεται η ίδια στην Κύπρο. Mm-hmm. Αυτά λοιπόν εκτιμώ ότι είναι τα τρία μηνύματα του Πρόεδρου Ερντογάν, τα οποία εμείς οφείλουμε. Η τελευταία ανακοίνωση αναφέρει, τώρα μου λένε οι συνάδελφοι, ότι η Τουρκία δήλωσε πως δεν θέλει άλλο το ΝΑΤΟ στο Αιγαίο. Αυτό τι μπορεί να σημαίνει τώρα, γιατί δεν εμπλέκει μόνο Ελλάδα τώρα και Κύπρο, εμπλέκει Ευρώπη. Προφανώς. Δεν θέλει άλλο το ΝΑΤΟ, λέει, στο Αιγαίο. Προφανώς σχετίζει η Τουρκία, συσχετίζει την παρουσία του ΝΑΤΟ με την τελευταία συμφωνία για το προσφυγικό. Αυτό είναι ένα πολύ πολύπλοκο θέμα, ξέρετε κύριε Μωρέτη, επειδή έχει μέσα και ευρωπαϊκή πολιτική. Αλλά η Τουρκία καλά θα κάνει να θυμηθεί ότι έχει πρώτον υπογράψει τη συμφωνία της επαναπροώθησης και της συνεργασίας στο προσφυγικό, όχι με την Ελλάδα, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, την 28. Με την Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι, αλλά τώρα βλέπω εδώ ότι πάλι παρουσιάζει κάτι. Και δεύτερον, να θυμάται πάρα πολύ καλά ότι έχει αποδεχθεί τη συνδρομή του ΝΑΤΟ στις περιπολίες που πιθανώς χρειάζονται για να γίνονται. Με προϋπόθεση την έχει αποδεχθεί. Πληρώνει η Ευρώπη. Αν δεν πληρώνει η Ευρώπη, δεν ισχύει τίποτα. Κυρία Μωρέ, το πρόβλημα της Τουρκίας αυτή τη στιγμή είναι ότι θέλει, σώνει και καλά, να αναγνωρίσουμε εμείς ως Ελλάδα ότι κάποια νησιά στο Αιγαίο είναι αποστατικοποιημένα. Όπως είναι η Ρόδος, είναι ο Καστελόριζο. Λοιπόν, επειδή αυτό δεν πρόκειται ποτέ να γίνει, αντιλαμβάνεστε, καλά θα κάνετε. Δεν αντιλαμβάνομαι τίποτα πια. Συγχωρέστε με. Εμείς, και δεν είμαι και σίγουρη αν θα γίνει. Εμείς τηρούμε το διεθνές δίκαιο, τηρούμε τις συμφωνίες και τις συνθήκες που έχει υπογράψει η χώρα, γιατί έχουμε μια σταθερή πορεία σε αυτό, μια σταθερή πολιτική. Επομένως, καλά θα κάνει και η Τουρκία να καταλάβει ότι δεν μπορεί να εφαρμόζει τις διεθνείς συνθήκες αλλά καρτ, δηλαδή όποτε τις καπνίσει. Στήριξη από την Ευρώπη ως Ελλάδα εμείς έχουμε σε όλα αυτά τα οποία ακούμε εξανατολάς? Στήριξη από την Ευρώπη αυτή τη στιγμή δεν έχουμε, διότι δεν έχει προκύψει κάποιο συγκεκριμένο θέμα, κυρία Μωρέτη. Το ότι ο Τούρκος Πρόεδρος βγαίνει κάθε μέρα και λέει κάτι, δεν συνιστά πρόβλημα ή καθαρή απειλή. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς ως κυβέρνηση, η δική μας κυβέρνηση δηλαδή, οφείλει να έχει τις κεραίες ανοιχτές.
Και δυστυχώς δεν τις έχει. Διότι όταν ο πρόεδρος της Τουρκίας κάνει ανακοινώσεις αναφορικά με τη Λοζάνη, τη Θράκη και το Υπουργείο Εξωτερικών, βγάζει ανακοίνωση επί μιας δήλωσης η οποία ουδέποτε έχει γίνει, διότι δεν έχουν διαβάσει το τηλεγράφημα που έχει έρθει από την Άγκυρα, δεν έχουν διασταυρώσει τις πηγές. Είναι δυνατόν τώρα, κύριε Χατζηβασίλη, να γίνεται αυτό, κυρία Μωραϊτή? Είναι δυνατόν όμως να διαβάζουμε τηλεγραφήματα, δηλαδή ήμαρτον? Το Υπουργείο Εξωτερικών, κυρία Μωραϊτή, προέβη σε μία ανακοίνωση βασιζόμενο σε δημοσιογραφική πληροφορία που δεν είχε διασταυρώσει. Εντάξει. Με συγχωρείτε, εξωτερική πολιτική έτσι δεν γίνεται. Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Μπορούν να καταντήσουν μέχρι και επικίνδυνα. Καλά θα κάνει λοιπόν η κυβέρνηση να προσέχει τι συμβαίνει, να είναι έτοιμη και κυρίως να διατηρεί μια σοβαρότητα στα θέματα αυτά, τα οποία είναι πάρα πολύ ευαίσθητα. Mm-hmm. Τώρα εσείς είστε στις Σέρες, γιατί αναμενόταν να μας επισκεφτεί ο αρχηγός του κόμματός σας και τελικά δεν θα γίνει? Όχι, είμαι στις Σέρες, γιατί είμαι πολύ συχνά στις Σέρες και έτυχε. Το ότι δεν έχει το πρόεδρο είναι συμπτωματικό, διότι ναι, δεν το θα επισκεφθεί Θεσσαλονίκη ακριβώς λόγω της εθνικής επετείου. Έχει δεσμευθεί ότι θα αφιερώσει μια επίσκεψη για τον νόμο Σερών ξεχωριστά σε εύλογο χρονικό διάστημα. Ωραία. Οπότε θα σας ξαναδούμε, καταλαβαίνω, από ότι πολύ πολύ σύντομα. Το ευχόμαστε να έχουμε την ευκαιρία να το φιλοξενήσουμε σύντομα στον νομό. Νομίζω επίσημα, ότι με την αρχή του νέου έτους. Ανεπίσημα, μου λέτε ότι είστε πάρα πολύ συχνά. Αυτό όντως μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε κι εμείς. Έτσι ακριβώς. Και θέλω να σας ευχαριστήσω που ήσασταν σήμερα εδώ. Καλό κουράγιο σας εύχομαι, γιατί έχετε πολλά να αντιμετωπίσετε εσείς της Νέας Δημοκρατίας. Εκλογές βλέπετε σύντομα? Εκλογές... Παρασκήνιο τώρα, κουτσουμπολιό. Βλέπετε, τι συζητάτε κάτω στα γραφεία? Νομίζω ότι μετά τη χθεσινή απόφαση του ΣΤΕ για την ακύρωση του νόμου αυτού, στον οποίο είχε επενδύσει πραγματικά η κυβέρνηση, εντάξει, πολιτικά, τώρα, κάνετε έτσι. Το pullover έχει αρχίσει να ξυλώνεται, κυρία Μωραϊτή. Είναι σαφές, διότι η ίδια κυβέρνηση είχε υποσχεθεί λαού σου πετραχίλια, είχε λογαριασμό στον ξενοδόχο. Επομένως, εμείς όχι μόνο ζητούμε εκλογές, είμαστε καθόλου έτοιμοι να διεκδικήσουμε την πρώτη θέση σε αυτές. Σας ευχαριστώ, κύριε Χατζηβασίλη. Να είστε καλά. Καλό τριήμερο.